εξάρι, λένε μέσα οι νεοεποχίτες με αυτές τις φωτεινές οντότητες που θα έρθουν. Οι φωτεινές οντότητες θα αναφέρουμε παρακάτω τι είναι οι διδάσκαλοι της νέας εποχής, ο Σβίαλ Κούλ, το πνεύμα της Μαρίας, ο Σεζερμέν, ο Άσερ, όλοι αυτοί οι δαίμονες που παίρνουν τη μορφή διδασκάλων και διδάσκουν τα channeling, τα κανάλια, τους πνευματιστές αυτούς, όπως είναι η Άλις Μπέιλι, η Μπλαβάσκι, η Βέρα Άλντερ, η Άνι Μπεζάν και όλοι αυτοί οι νεοεποχίτες, και τους δίνουν διάφορα μηνύματα. Τους λένε ότι αυτές οι φωτεινές οντότητες, ο Εωσφόρος όταν μοιηθείτε στην αποδοχή του 666 θα ανοίξει το τρίτο μάτι σας και θα κατακλειστεί από κύματα φωτός. Τι είναι αυτά τα κύματα φωτός? Στην τεχνολογία είναι φωτεινά πικτογραφήματα. Αυτά σχηματίζουν και συνθέτουν την εικόνα σε ένα κομπιούτερ. Οπότε καταλαβαίνετε, όταν ο άλλος φραγιστεί με το μικροτσίπ ή το βιοτσίπ, θα μπορεί να ενώνεται με τον δορυφόρο και να του ρίχνουν όλα αυτά τα φωτεινά πικτογραφήματα μέσα στο νου του και να του σχηματίζουν την εικόνα που θέλουν, τις λέξεις που θέλουν, και θα τον οδηγούν εκεί αυτοί που θέλουν. Φυσικά όσοι αρνηθούν να πάρουν το χάραγμα του θηρίου ή σε οποιαδήποτε μορφή, γιατί παίρνοντας τον αφημί, τις κάρτες, τον άμκα, όλα αυτά είναι τα πρώτα στάδια του χαράγματος. Το ολοκληρωμένο χάραγμα είναι όταν πάρουν οι άνθρωποι στο χέρι τους το 666, και ένα άλλο που ξεχνάμε είναι ότι θα γίνει και η παγκόσμια μοίηση. Θα σας πείσουν όλους να κάνετε τον παγκόσμιο διαλογισμό, την παγκόσμια προσευχή για να έρθει ο Μεσσίας να λύσει τα προβλήματα της γης, και θα το κάνετε όσοι πάρετε αυτά τα χαράγματα, γιατί παίρνοντας αυτά εκδιώκεται τη Θεία Χάρη όπως προαναφέραμε, και έτσι όταν σας κάνουν αυτά τα σχέδια στο Blue Beam με τα UFO παραδείγματος χάρη, που είναι και Blue Beam, ή θα σας δείξουν αυτά τα ολογράμματα στον ουρανό και θα νομίζετε ότι έρχεται ένας νέος φωτισμένος σε συνεργασία με αυτούς όλους τους διδάσκαλους της νέας παγκόσμιας τάξης, της νέας εποχής, αυτούς τους ψευδοδιδάσκαλους που είναι δαίμονες μεταμφιεσμένοι, και θα σας προτρέπουν να προσκυνήσετε και να υποδεχτείτε τον Μεσσία, γιατί αυτός θα σας πούνε ότι είναι ο πραγματικός Χριστός, ενώ αυτός θα είναι ο αντίχριστος, ο ψευδομεσσίας των Εβραίων, για τον οποίο ζητοκραβάζουν όλοι αυτοί. Αυτά βέβαια εμείς δεν το επισφραγίζουμε για το 2012, γιατί το 2012 ετοιμάζονται να κάνουν επέλαση εξωγήινων, υποτιθυμένων εξωγήινων, που θα είναι δαίμονες ή κλόνοι οι οποίοι έχουν κατασκευάσει αυτοί. Και μην ξεχνάτε το Voyager που έφυγε και χάθηκε, λέει, στο διάστημα. Πού πήγε το Voyager? Έτσι σας είπανε τα μέσα μαζικής τύφλωσης. Να ξέρετε κάτι, ότι έχουν ένα γυροσκοπικό όχι δωροφόρο, διαστημόπλιο τεράστιο, το οποίο είναι πίσω από την τροχιά του Δία και δεν φαίνεται οπτικά από τα τηλεσκόπια της Γης. Αυτοί το έστειλαν εκεί πέρα, και ο Voyager με 48 κιλά πλουτόνιο, που ένα γραμμάριο πλουτόνιο νομίζω κινεί ένα αεροπλανοφόρο, δεν ξέρω πόσες πορεσφυτροφές της υδρογείου μπορεί να κάνει. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τώρα τι θέλουν τα 48 κιλά και τι δυνάμεις και ενέργειες έχει αυτό το διαστημόπλιο, που θα έχει μέσα όλους αυτούς τους κλόνους, τα τέρατα, που αυτοί ετοιμάζουν να ρίξουν στη Γη για να ετοιμάσουν τη νέα παγκόσμια τάξη. Γι' αυτό σας λέω, δεν θα είναι μόνο Blue Beam, θα είναι συνδυασμός Blue Beam και τεχνολογίας, γιατί οι πονηροί σιωνιστές, οι διαστραμμένοι αυτοί, σατανοκίνητοι και σατανοφόροι Νόες, παίζουν σε όλα τα ταμπλό. Εμάς μας αφήνουν, παραδείγματος χάρη, να βγάζουμε την τεχνολογία, να λέμε εμείς έχουμε τον επιστημονισμό, εμείς ξέρουμε μερικά πράγματα. Τι ξέρουμε? Ό,τι θέλουν αυτοί γνωρίζουμε εμείς από την τεχνολογία. Τη μυστική τεχνολογία τους εμείς δεν την γνωρίζουμε. Και από την άλλη μεριά έχουν το Blue Beam για να εξαπατήσουν τους πιο απλουστέρους. Παραδείγματος χάρη τους Ινδούς, εκεί τους Κορεάτες, τους Βόρειο Αφρική, Νότιο Αφρική, Κεντρική Αφρική, αυτούς που είναι σε μια άγρια κατάσταση ακόμη, ή στη Γουινέα. Άμα τους κάνουν αυτούς ορογράμματα, αυτοί θα πέσουν να προσκυνάνε τους υποτιθεμένους θεούς που θα τους δείχνουν. Ενώ έναν έξυπνο και ψαγμένο και πιστό Έλληνα ή Ρώσο Ορθόδοξο, που έχει μυριστεί τι είναι το Blue Beam, όταν τα δει αυτά δεν θα τα πιστέψει. Και για να μην τα πιστέψετε θα σας πω και το άλλο. Λέει ο Εφραίμος Ήρος και ο Άγιος Νείλος: μην έχετε στραμμένο το βλέμμα σας στον ουρανό, γιατί εκεί θα γίνουν όλες οι απάτες του Αντιχρίστου. Όπως είπαμε στο ΙΓ13, και πύρεξ ουρανού θα έχει την εξουσία να κατεβάζει,
και κατά φαντασία έτσι με τον Blue Beam, αλλά και πραγματικότητα με τους δορυφόρους. Γιατί έχουν τέτοια τεχνολογία που είναι ασύλληπτη, που θα την εκτελέσουν επί καιρό αντιχρίστου, για να μπορέσουν να αλλάξουν τα μυαλά μας, και αυτό θέλουν να το κάνουν το 2012, αν τους βγει τελικά. Γιατί όλοι λογαριάζουν χωρίς τον ξενοδόχο, τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Αν ο Χριστός το επιτρέψει, θα γίνει. Και σας ξαναλέω πάλι, μες στο Ευαγγέλιο μας αναφέρει και ήθελε πέμψη πνεύμα απλάνης. Θα βλέπουν την αλήθεια και δεν θα την γνωρίζουν. Και αν ακούσετε εκεί ο Χριστός ή εώδε ο Χριστός εν της ταμής, εν της ερήμης, μην πιστείτε. Η πραγματική Δευτέρα παρουσία δεν θα γίνει έτσι. Θα προσπαθήσουν να μας εξαπατήσουν. Γι' αυτό λέει και η Αποκάλυψη δυνατόν πλανήσια και τους εκλεκτούς. Άρα όλα αυτά μαζί να το κατανοήσουμε, και αυτοί που λένε ότι το Blue Boom δεν ισχύει, έχουν και την τεχνολογία με τον επιστημονισμό, γι' αυτό μειούν όλο τον κόσμο στον επιστημονισμό, έχουν και τον αποκρυφισμό δικό τους, είναι μεγάλοι μάγοι όλοι αυτοί, Ροτσάιλ, Ροκφέλερ, επειδή είναι μοιημένοι στην Καμπάλα, στο Ταλμούδ, στο Λευκό Αδελφάτο, είναι μαύροι μάγοι όλοι αυτοί, αλχημιστές, τεχνομάγοι, όλοι αυτοί. Λοιπόν, έχουν και την τεχνολογία, αλλά έχουν και τη μαύρη μαγεία και τις δυνάμεις του σατανά. Σε συνεργασία όλα αυτά μαζί θα συντελέσουν την πλάνη. Λοιπόν, μερικοί λένε ότι δεν θα έρθουν οι Ολύμπιοι, ότι είναι πραγματικά οι Ολύμπιοι. Εμείς το έχουμε αποκωδικοποιήσει αυτό. Πατήστε UFO, η αποκάλυψη των UFO, η απάτη των UFO, στον κύριο Καλογριεράκη, που ή πράκτορας δικός τους είναι, που εγώ δεν το πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι είναι πεπλανημένος. Τον εξαπάτησαν. Η CIA έχει την τεχνολογία και τον εξαπάτησε. Και δήθεν του έστειλε μηνύματα από τον Έψιλον του Βοώτη, από τον Όλυμπο, ότι δήθεν έρχονται αρμάδες των ψευδοολυμπίων θεών. Γιατί τους λέω ψευδοολύμπιους? Γιατί δεν υπάρχουν Ολύμπιοι. Γιατί αυτά που κατασκεύασε ο κύριος Λιακόπουλος στα βιβλία του δεν είναι τίποτα άλλο από μία παράφραση και είναι μέσα από την Καμπάλα. Τώρα, ποιοι του είπαν να τα κάνει ή πώς τα βρήκε αυτά τα πράγματα, εγώ δεν ξέρω. Εγώ ένα ξέρω μόνο, ότι μας αναφέρει σε κάποια εδάφια της Παλαιάς Διαθήκης ότι και στον 106 τόμο της Πατρολογίας, ότι ο Αντίχριστος θα είναι αριστός της Ελληνίζουση. Ελληνίζοντες, ξέρετε ποιοι είναι? Αυτοί που είχαν είτε Εβραίοι, είτε Έλληνες, είτε Ασιάτες, ελληνική παιδεία. Οπότε τι έχουν κάνει οι Ιουδαίοι εξουσιαστές? Γιατί οι Ιουδαίοι είναι βασικά αυτοί, οι αρχιραβίνοι και τέτοια είναι. Αυτοί οι νεοταξίτες θα φέρουν έναν αντίχριστο στα μέτρα του αρχαίου ελληνικού πνεύματος. Αυτό θέλουν να κάνουν, για να πείσουν ποιοι έδωσαν το φως στον κόσμο? Οι Έλληνες. Τέτοιο μοντέλο θέλουν να κάνουν. Πώς θα εξαπατήσουν τους χριστιανούς, που αυτοί οι χριστιανοί, οι Ορθόδοξοι βασικά, διαφώτισαν όλο τον κόσμο? Με τη μορφή του ψευδόχριστου. Θα τον παρουσιάσουν σαν Χριστό. Είναι απλά τα πράγματα. Αλλά πρέπει με τη χάρη του Θεού να κάνουμε πολύ προσευχή, να το ζητήσουμε, να μας φωτίσει ο Κύριος, γιατί έχουμε τις Άγιες Γραφές και μας τα λένε όλα. Γι' αυτό σας λέω μέσα από το Ευαγγέλιο εδάφια και στοιχεία. Τα άλλα όλα που λέμε συνθέτονται. Βλέπουμε εμείς τι γίνεται και τα κάνουμε σε σύγκριση και σε συσχέτιση με αυτά που μας έχει πει η Αποκάλυψη, ο Δανιήλ, όλοι οι άλλοι προφήτες. Καταλάβατε? Όπως πολλές παραφράσεις που έχει βγει ένα νέο βιβλίο της Αποκαλύψεως, ακόμα δεν το λέμε, αλλά και να έχει παραφράσει φτάνει μόνο, ότι 24 πρεσβύτεροι είναι 24 Ελοχήμ. Όχι, αδερφοί μου, δεν είναι αυτό. Λάθος. Οι Άγιοι Πατέρες μας λένε, μιλάνε για 12 πρεσβυτέρους, για 12 προφήτες και 12 πατριάρχες και τους 12 αποστόλους. Κάποιοι βγαίνουν και τα παραφράζουν. Ανοίχτε τον 106 τόμο της Παρατρολογίας του Ανδρέα και Αράθα Κεσαρίας. Εκεί θα δείτε το θεόμαχο αριθμό, θα δείτε τους 24 πρεσβύτερους, θα δείτε τις φιάλες, θα τα δείτε όλα εκεί όπως το έχει πει το Άγιο Πνεύμα. Οι Ορθόδοξοι και μόνο οι Ορθόδοξοι. Προσέχτε, οποιαδήποτε άλλη εξήγηση είναι αίρεση. Και θα βρεθούμε ξαφνικά, γιατί εγώ δεν θέλω να γίνω ερμηνευτής της Αποκαλύψεως, ούτε έχω αυτή την αξίωση, ούτε έχω αυτή τη δυνατότητα, ούτε πάνω απ' όλα με έχει βάλει ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Γιατί θα φανώ σαν ψευδοπροφήτης. Εγώ θα πάρω ό,τι λένε οι Άγιοι και θα σας πω, αδερφοί, βλέπετε, αυτό λένε οι Άγιοι Πατέρες. Θέλετε να το ακολουθήσετε? Ακολουθήστε το. Και θα σας δείξω τον ορθόδοξο τρόπο αποκωδικοποίησεως. Όσο μπορώ, το κατά δύναμη. Μας λέει ο Άγιος Ανδρέας και Άραθας Κεσαρίας το μυστή, πώς θα το καταλάβουν όλοι τον Αντίχριστο?
Και ξέρετε τι λέει, για να σας δώσω και τις λύσεις. Και για τον Blue Beam και όλα. Γιατί και το σχέδιο Blue Beam είναι στο σχέδιο της εμφάνισης του Αντιχρίστου. Το μυστήριο, λέει, θα αποκαλυφθεί της ομικρονιώτα δοτική πληθυντικός, της νύφουση, αυτούς που νύφουν δηλαδή. Ποιοι είναι αυτοί που νύφουν? Αυτοί που κάνουν νοερά προσευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Βλέπετε λοιπόν, και κάποιος Αγιορείτης στο βιβλίο Ορθόδοξη Ψυχοθεραπεία νούμερο 2 είπε: ποιοι δεν θα σφραγιστούν? Αυτοί που θα έχουν νηπτική παιδεία, που θα είναι κάτοχοι της νοεράς προσευχής. Τώρα δεν μιλάμε για καρδιακή. Εγώ θα πάρω ό,τι λένε οι Άγιοι και θα σας πω, αδερφοί, βλέπετε, αυτό λένε οι Άγιοι Πατέρες. Θέλετε να το ακολουθήσετε? Ακολουθήστε το. Και θα σας δείξω τον ορθόδοξο τρόπο αποκωδικοποίησεως. Όσο μπορώ, το κατά δύναμη. Μας λέει ο Άγιος Ανδρέας Κιάδεθας Κεσαρίας το μυστήριο, πώς θα το καταλάβουν όλοι τον Αντίχριστο. Και ξέρετε τι λέει, για να σας δώσω και τις λύσεις. Και για τον Blue Beam και όλα. Γιατί και το σχέδιο Blue Beam είναι στο σχέδιο της εμφάνισης του Αντιχρίστου. Το μυστήριο, λέει, θα αποκαλυφθεί της ομικρονιώτα δοτική πληθυντικός, της νύφουση, αυτούς που νύφουν δηλαδή. Ποιοι είναι αυτοί που νύφουν? Αυτοί που κάνουν νοερά προσευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Βλέπετε λοιπόν, και κάποιος Αγιορείτης στο βιβλίο Ορθόδοξη Ψυχοθεραπεία νούμερο 2 είπε: ποιοι δεν θα σφραγιστούν? Αυτοί που θα έχουν νηπτική παιδεία, που θα είναι κάτοχοι της νοεράς προσευχής. Τώρα δεν μιλάμε για καρδιακή προσευχή. Εγώ σας λέω απλώς αυτοί οι άνθρωποι που θα προσπαθούν και θα δίνουν την ψυχή τους στον Κύριο και θα είναι συνεχώς ενωμένοι, το καταδύναμη, δια της ευχής, γιατί αύριο θα διωχτεί η Εκκλησία μας. Βλέπετε πως αρχίζουν και διώκουν το Ράσο. Ας έχει κάνει τις απάτες του Εφραίμ ή τα κόλπα τα δικά του. Εγώ δεν συμφωνώ από τη μεριά του πατρίου Εορτολογίου, γιατί πατέρα Εφραίμ διώκεις τους ζηλωτές. Ορθοδόξους διώκεις, πατέρα Εφραίμ. Δεν περιμένεις και εσύ να το πληρώσεις εδώ πέρα? Αλλά όμως τι γίνεται, στο πρόσωπό σου τώρα αυτοί θέλουν να κυνηγήσουν την Ορθοδοξία και να μας φοβήσουν. Θα αρχίσουν διωγμοί. Δεν θα έχετε θεία μετάληψη. Θα είναι δύσκολο να βρείτε ιερέα. Στις κατακόμβες θα πάνε πάλι οι Ορθόδοξες εκκλησίες. Και τι θα κάνουμε τότε, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, οι Έλληνες? Ξέρετε τι θα κάνουμε? Την νοερά ευχή θα έχουμε: Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Όλα αυτά όμως αποκωδικοποιούνται, όπως σας είπα, τα άλλα, τις απάτες των σκοτεινών δυνάμεων, στο βιβλίο Το Μυστηριώδες Χάργαμα της Νέας Εποχής, που το έχουμε κάνει και DVD και μπορείτε να το δείτε στο διαδίκτυο, αν και εγώ δεν συμφωνώ με το διαδίκτυο, το ομολογώ. Το έχουν βάλει κάποια site, η Αγκαλιά της Παναγίας, η Νέα Εποχή, και αν πατήσετε Σταυρός DVD θα το βρείτε εκεί. Εκεί αποκωδικοποιούνται οι απάτες, οι αποκρυφιστικές, πώς με αυτούς τους ψευδοεξωγήινους, πώς με τα σχέδια του Blue Beam, πώς με το σχέδιο της Γιουράντια που λέει ότι θα έρθουν φωτεινές οντότητες και θα σας πούνε αφήστε την ψυχή σας να μπούμε μέσα να σας οδηγήσουμε, όπως οι αρχαίοι Έλληνες έλεγαν τους δαίμονες ότι ήταν αγαθοδαίμονες και ότι τους οδηγούσαν. Εδώ είναι οι πλάνες που αποκωδικοποιούμε, έτσι. Όσο και να παρεξηγηθείτε, εμένα δεν με ενδιαφέρει, γιατί εγώ πιστεύω ότι ο μόνος αληθινός Θεός είναι ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Δεν με ενδιαφέρουν ούτε Ολύμπιοι, ούτε αρχαίοι θεοί, ούτε Σίβα, ούτε Κρίσνα, ούτε Βούδες, ούτε Μωάμεθ, ούτε ψευδομεσίες των Εβραίων, ούτε αυτά τα επιστημονικά επιχειρήματα της νέας παγκόσμιας τάξης, της νέας εποχής των ψευδοεξωγήινων, με τις φωτεινές οντότητες, με τους ψευδοδιδασκάλους, που γνωρίζουμε πολύ καλά ότι είναι δαίμονες με τη μορφή Ολυμπίων, με τη μορφή Πλιαδίων, με τη μορφή διδασκάλων και 1002 άλλες παραπλανήσεις. Εδώ λέει ότι ο Μετατρών θα στέλνει φωτεινά πικτογραφήματα μέσα από το τρίτο μάτι. Έτσι ακριβώς θα χρησιμοποιήσουν και την τεχνολογία, τον επιστημονισμό, για να σας πείσουν ότι όλες αυτές οι προφητείες θα βγουν αληθινά. Γι' αυτό λοιπόν μην πείθεστε σε ανθρώπους που σας λένε ότι ο επιστημονισμός δεν είναι τίποτα. Εσείς όλοι που θέλετε να σωθείτε και θέλετε να πιστέψετε ότι ο Χριστός είναι ο πραγματικός Μεσσίας, αν δεν το πιστεύετε, ψάχτε το, ζητήστε το από τον Κύριο να σας δώσει σημεία. Θα σας δώσει πολλά.